Είσαι μικρός Γιώργο, ακόμα θα μάθεις. Μισό λεπτό να κτήσω Γιώργο. Το κόκκινο θα πατάω, Σε μια αιτία δεν είναι μικρή αιτία, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ακουσίες. Λέγε, εγώ παίρνω. Μισό λεπτό, τώρα του πω. Το κάνει του πίσω. Όσα πήρες κάτω τώρα, εγγραφή. Έλα το ψαράκι, μα όχι. Πούνιες. Ένα ωραίο ψαράκι. Ανεβαίνει σαν φαγκρί. Δεν ξέρω αν είναι φαγκρί, αλλά... Αφού βλέπω την ουρά του που είναι κόσμο, είναι φαγκρί. Έλα το φαγκρί. Είναι σαν τη γοργόνα, που έρχεται και ερωτευμένη, ευχαριστώ. Πολύ ωραίος. Είναι το παιδί της μαμάς που θα ανέβει τώρα. Και λίγο θα ανέβει και η μαμά με τον μπαμπά και θα πάει διακοπές. Μπράβο Γιωργάκη μου, είσαι πάρα πολύ ωραίος. Ευχαριστούμε για το ωραία ψάρια που μας ανεβάζεις. Εδώ το μηχανάκι μας. Το μηχανάκι μας μας ανεβάζει το παραγάδι και εμείς κάνουμε ηλιοθεραπεία. Εγγραφή. Ναι. Εδώ δείξει και το μηχανάκι εδώ. Το σηκώνει. Το πατεστή. Το φίλο μας το πατεστή εδώ. Ναι, καθόμαστε. Δεις και το χαπί τώρα που έχει τα πάντα. Και ανεβαίνει και το ψαράκι μας, το κοζάρο. Κάνα μαλακία, έκανα την πρίζα. Έλα και φέρτε με το χέρι μέσα. Έλα το πάρω με το χέρι. Φέρτε με το χέρι. Για να δω, έχει φάει καλά. Έλα εδώ. Έχει φάει καλά, δεν είναι. Έχει φάει καλά. Έχει φάει καλά. Έχει φάει καλά. Μπράβο, ωραίο. Παγκρόπουλο. Παγκρόπουλο μας. Έλα ρε το ψαράκι. Ρίχνουμε. Να το κυλίζει ο τόπος. Και πάμε πάρα πολύ καλά. Με τα φαγγριά μας. Σημαντική ψάρι. Το μακριά. Άσου σας να βαράνε. Εδώ σηκώνεται μόνο του. Αν το ψάρι απάνω. Έλα το φαγκρόπουλο. Έλα το ωραίο το ψαράκι. Ωραία κάτι που σκάνε. Ωραία. Ζωντανό. Και να κάνεις να βγάζεις μακριά. Ζωντανό. Έλα παρά μέσα Γιώργο. Δεν θα χάσουμε το ψάρι. Θα σε σκίσω Γιώργο. Και έχω 4 παιδιά Γιώργο. Ωραία μαθαίνει, δεν γίνεται. Το φακράκι μας. Το βλέπουμε. Συνεχίζω εγώ που βλέπεις εδώ, συνεχίζω. Συνεχίζει Γιώργο και ανεβάζει το παραγάδι σου. Εδώ χειριστήριο. Και μαζεύεται ωραία μεταχή. Δώσε με εδώ. Εδώ ο καπετάνης πόσους μήνες έχουμε Νίκο? Πρέπει να είναι 29-30. Μαΐου. 29 Μαΐου. Σήμερα. Το 2010. Το 2010. Το 11 θα πάρουμε τη σύνταξη. Να κάψω εδώ. Όλα αυτόματα είναι. Ωραίο φάκρο. Έλα ο φάκρος. Εδώ είναι και από δίπλα σου. Εδώ είναι πάλι τα σκηνικά όλα. Εδώ είναι. Μα είναι τώρα δουλειές. Δεν πλήρωσε η ΔΕΗ και σκόψανε το ρεύμα. Εδώ έχει φραγκό το αγκίστη Γιώργο. Το πήρες εντάξει. Σιγά σιγά Γιώργο έχετε το φαγκρί. Έλα ρε το φαγκρί. Το ζυγιάρισε το φαγκράκι μας.
Οπ, μες στην απόχη. Ωραίος. Καβάλα πάει στην εκκλησιά, καβάλα προσκυνάει. Έτσι μπορεί να φύγει αυτό. Μας το είπα ρε Γιώργο. Δεν θα με καταστρέψει τελικά. Μπράβο Γιωργάκη μου, μπράβο αγάπη μου. Ωραίο προφίλ αυτό, μπράβο Γιώργο. Συνεχίζω. Συνέχισε Γιώργο εσύ. Άρα τι ψάχνεις. Σιγά Γιώργη μου δαγκώσει και χωρέα αγάπα. Έλα γόρι μου, έλα πάνω, έλα. Έλα κοιτά. Ωραία ψάρι μου. Το βάλα καλά την απόκη, αλλά δεν με νοιάζει γιατί. Μπράβο Γιώργο, μπράβο Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Άλλα ψάρι. Μπράβο Γιώργο. Αυτό το με κόντυμα κάτω. Εντάξει Γιώργο. Ό,τι πεις. Έλα κοστό. Μισό λεπτό. Είδες Θέλω να τραβήξω κάμερα, θέλω να στρώσω, θέλω. Όχι και στο παραγάδι έξω. Μπράβο Γιώργο. Είσαι πολύ ωραίος Γιώργο. Ένα παραγάδι δώρο και γέμισε ψάρια Γιώργο. Ένα παραγάδι Γιώργο δώρο και γέμισε ψάρια, είμαι μεγάλος ψάρας. Βγάζει ένα κίτρινο, τι είναι αυτό. Δεν έχεις φωτογένεια.